Άρα και δεν είναι αυτός ο δρόμος που κατεβήκαμε. Εγώ, επειδή οι τρύπες είναι εδώ, Ναι. είναι εδώ το τέτοιο, πάει να έρθω από το χωματόδρομο. Αλλά έχει μια μάντρα που σε αποκόπτει αυτή η μάντρα που δεν ξέρω γιατί την έχουν κάνει. Δεν έχει σπίτι μέσα. Πάμε το λιμανάκι. Απλά πάμε το λιμανάκι και το περπατήσουμε εκεί όλο. Να ανέβουμε προς τα πάνω του. Ναι. Ωραία, πάμε να το πάμε με τα πόδια τότε. Ναι, πάμε εκεί στο λιμανάκι, το αφήσουμε να ανέβουμε τα πόδια. Το αμάξι είναι ψηλό. Ναι, Είναι λίγο. Να τα βλέπεις το πέρα είναι. Ναι. Οπότε είναι με τα πόδια κοντά, είναι πολύ κοντά ρε εσύ. Ναι, αλλά εμείς είμαστε εδώ, βλέπεις, αλλά δεν είχα υπολογίσει τη μάντρα, δεν την είχα προσέξει. Να μην μπαίνει ο καθένας, για να πηγαίνει από μία στο δρόμο. Άρα και είναι... δεν είναι προσβάσιμο το χώρος. Όχι, όπως βλέπεις έχουν χτίσει μάντρα από εδώ και μας επιτρέπουν από ένα σημείο να μπούμε. Όπως βλέπουμε, έχουν από το πίσω μέρος του αρχαίου ρωμαϊκού νεκροταφείου έχουν φτιάξει μια πολύ μεγάλη μάντρα. Άρα η πρόσβασή μας θα γίνει από ένα συγκεκριμένο σημείο. Εδώ το 44 μετά Χριστόν, στην αναβίωση της αρχαίας Κορίνθου από τον Ιούλιο Καίσαρα, το λιμάνι των Κεχριών πήρε πολύ μεγάλη ανάπτυξη. Μέσα στα πλαίσια αυτά, μια πολύ μεγάλη παροικία Ρωμαίων τα επόμενα χρόνια θα έρθουν να μείνουν στην ευρύτερη περιοχή. Εδώ μιλάμε για ένα αρχαίο στρατιωτικό νεκροταφείο που προφανώς οι Ρωμαίοι, από ό,τι εχθροπραξίες είχαν στην ευρύτερη περιοχή, μαζεύαν τους νεκρούς σε αυτό το σημείο εδώ πέρα, τους φάζανε. Θα προχωρήσουμε να κάνουμε έναν κύκλο τώρα, να πάμε μάλλον από την άλλη είσοδο του νεκροταφείου για να δούμε όλες τις στοές και τι ακριβώς υπάρχει στο χώρο μέσα που έχουν φράξει. Το σημαντικό σε αυτή την υπόθεση είναι ότι υπάρχουν μαρτυρίες πάρα πολλές. Αλλά και η πιο σημαντική μαρτυρία είναι μέλος της ομάδας μας που όντως έχει πιστοποιήσει ότι υπάρχουν κάποιες περίεργες, ανεξήγητες φωνές, ήχοι κτλ. Γι' αυτό το λόγο σήμερα ήρθαμε να κάνουμε αυτή την έρευνα ολοκληρωμένη και να μπούμε μέσα στις κατακόμβες να δούμε αν θα παρατηρήσουμε όλα αυτά τα φαινόμενα. Από ντόπιες μαρτυρίες εδώ των κατοίκων είχαμε ακούσει ότι υπάρχουν φωνές, ότι γίνονται μάχες εδώ στο νεκροταφείο, στις κατακόμβες, και ένα βράδυ ήρθα να το εξακριβώσω κι εγώ ίδιος και όντως ακούγονται σπαθιά, ακούγονται σφαγιασμοί, ακούγεται σαν να γίνεται μάχη εντός εδώ των κατακόμβων. Μπορούμε να μπούμε από εδώ, να παρκάρουμε εδώ και να τα αφήσουμε εδώ με τα πόδια. Θα το βάλουμε την όψη να μην ενοχλεί. Ναι. Εδώ η περιοχή είναι η Κεχριέ, στην Κόρινθο. Είναι πολύ γνωστή η περιοχή. Το καλοκαίρι εδώ υπάρχει πάρα πολλή κίνηση. Τις κατακόμβες αυτές, από ό,τι λένε, είναι ανεξερεύνητες κάποιες. Έχουν ανακαλύψει ένα πολύ μικρό μέρος. Δεν τις ξέρει ο περισσότερος κόσμος. Τώρα εμείς θα παρκάρουμε έτσι κοντά στη μάντρα που έχουν περιφράξει όλο αυτό το χώρο και θα πάμε με τα πόδια για να δούμε όλο το περιστατικό. Βλέπετε, είναι όλο κατακόμβες μέσα. Γι' αυτό τα είχαν κλείσει. Ναι ρε φίλε, κοίτα εδώ ολόκληρα δωμάτια. Ναι. Απίστευτο, Να δούμε αν έχει κάποιο προβάσιο. Εδώ είναι το σημείο που ακουγόντουσαν, έτσι. Περνάγανε από πάνω από την παραλία που πηγαίνανε για μπάνιο. Ακούγανε. Ναι, γι' αυτό ακούγανε το βράδυ. Εδώ είναι το συγκεκριμένο σημείο που ακούγεται σαν μάχη. Σπαθιά. Εδώ βράδυ θα το δούμε καλύτερα. Αλλά ήθελα να πάρουμε και κάποια πρωινά πλάνα για να ξέρουμε πως είναι και ο χώρος και τη μέρα και τη νύχτα. Και είναι έντονο το φαινόμενο, το έχουν ακούσει πάρα πολύ ντόπιοι εδώ.
Παντού έχει γεμίσει. Χαμός, ναι, είναι γεμάτο. Έχει πολλά, Νίκο. Ναι, πάρα πολύ. Όλοι. Εδώ είναι ωραία να τα δούμε βράδυ. Για να Φαντάσου. κάτσουμε να δούμε τι συμβαίνει σε όλα αυτά. Ναι. Φαντάσου πόσοι είναι θαμμένοι εδώ και πόσους δεν έχουν βρει ακόμα. Γιατί υπάρχουν και τάφοι που δεν έχουν ανακαλυφθεί. Εδώ μπαίνουμε, φίλε. Ναι. Εδώ μπαίνουμε. Κοιτά γαμάτο, εδώ θα μπούμε, φίλε, το βράδυ. Εδώ θα μπούμε. Κάτσε να δούμε και τα άλλα είναι πιο μεγάλο και μπούμε. Ωραία παραλία αυτή, δεν την ήξερα. Ναι. Εδώ ο κόσμος που έρχεται και βράδυ για μπάνιο Εδώ ακούγονται. έχει ακούσει και αυτές φωνές. Δηλαδή πολλοί το έχουν. Και δεν έρχονται, είναι λίγοι αυτοί που έρχονται εδώ πέρα. Και αυτή είναι. Και αυτή είναι. Ναι. Μπαίνουμε μέσα σε αυτή. Εκεί, Αντώνη, αριστερά, κάτω την περιοχή. Πάμε να δούμε εδώ αριστερά και εκεί πάνω να δούμε. Εδώ ξέρεις, μπορεί να εμπλέκονται δύο παράλληλοι κόσμοι και να ακούγονται όλα αυτά. Ναι, σίγουρα. Γενικά ό,τι γίνεται καταγράφεται σαν κάτι σαν ταινία και ίσως να διασταυρώνονται δύο κόσμοι, δύο παράλληλοι κόσμοι και να συμβαίνει όλο αυτό το φαινόμενο. Τι έχει κι άλλα? Είναι γεμάτα. Ναι. Είναι ψυχές τώρα, δεν ξέρουμε ακριβώς πόσες ψυχές εδώ είναι κάτω από εδώ. Μα εδώ μπαίνουμε άνετα. Εδώ, φίλε, μπαίνουμε άνετα. Αυτή έγινε με το μεγαλύτερο άνοιγμα αυτή. Ναι. Εδώ μπαίνουμε. Εγώ θα μπω μέσα. Θέλω το φακό. Τι θέλεις? Το φακό. Πάμε λοιπόν να μπούμε μέσα. Ναι, βλέπεις, Ιαν. Ωπω μαλάκα. Κοίτα εδώ η τάφη. Έχουμε τα χρώματα, Ναι. Κοίτα εδώ. Έχουν βάλει και ποστιλώματα, μην πέσουν. Τι να κρατήσω αυτό. Εδώ ήταν το... Ακριβώς από κάτω είναι η παραλία. Εδώ αναφέρουν όλες οι μαρτυρίες ότι μέσα από αυτούς τους τάφους όλους ακούγεται αυτή η οχλαγωγία. Σαν φωνές, σαν μάχες, άλλοι μιλάνε ότι ακούνε σπαθιά να χτυπάνε μεταξύ τους το μεταλλικό ο ήχος που υπάρχει, καλπασμούς αλόγων, και γενικά εδώ ακούγονται πάρα πολλές μαρτυρίες. Και αυτός ήταν και ο λόγος που αποφασίσαμε να έρθουμε να τα δούμε από κοντά. Πραγματικά εκπληκτικό, σε πιάνει δέος εδώ μέσα. Φαντάζομαι το βράδυ θα είναι ακόμα πιο δυνατό το σημείο. Εμείς θέλαμε να το δούμε και μέρα, ώστε να είμαστε σίγουροι το πώς θα κινηθούμε. Ωραία, είναι εκπληκτικό. Κοίτα, Νίκο, έτσι. Ναι, τα χρώματα ακόμα. Τα χρώματα είναι ακόμα. Εντάξει, πολύ λίγοι τα έχουν δει αυτά. Αλλά δεν μπορεί τόσες μαρτυρίες να είναι όλες φανταστικές. Και εντάξει, τα στοιχεία μαρτυρούν όπου υπάρχει πόνος πολύ. Υπάρχουν τέτοια φαινόμενα, ναι. Υπάρχουν διαφαινόμενα. Κοίταξε, υποτίθεται ότι όταν υπάρχει βίος θάνατος αποτυπώνεται αυτός ο πόνος στην ενέργειά του. Οπότε ίσως στην ουσία να είναι και ένα ταξίδι χωροχρόνου όλο αυτό. Σε κάποια σημεία ανατέμνονται κάποιοι παράλληλοι κόσμοι και να δημιουργείται αυτό το φαινόμενο. Εμείς μπορούμε να δούμε ένα μικρό μέρος της δραστηριότητας αυτή και δεν μπορούμε να κατανοήσουμε ακριβώς τη λειτουργία του γιατί συμβαίνει. Αλλά από τη στιγμή που υπάρχουν μαρτυρίες και άνθρωποι που τα έχουν ακούσει και τα έχουν δει, σίγουρα συμβαίνει κάτι. Δεν μπορεί όλοι να είναι φαντασμένοι και όλοι να νομίζουν. Οι μαρτυρίες μας οδήγησαν να Ναι. Το δούμε και το βράδυ βέβαια, γιατί τώρα είναι μια γρήγορη έρευνα που θέλουμε να κάνουμε.
Θα δούμε τώρα, όλα έτσι είναι. Πιθανόν έτσι είναι όλα. Άρα δεν τα έχουμε ανοίξει. Ναι. Πάμε πάνω εκεί να δούμε τι άνοιγμα έχει. Ναι. Α, ναι, και άνοιγμα, δεν βλέπω στο πει. Προσέξτε μην πατήσετε πουθενά και έχει από κάτω τρύπα, Ναι, και δεν σε καμία κατακόμβη. Εδώ κοίτα. Έλα εδώ να χαζέψεις τώρα. Εδώ κοίτα. Έχει ενεργειακά είναι, Ναι. Νιώθεις. Νομίζω σε επηρεάζει. Νομίζω σε επηρεάζει Βλέπεις αρκετά. αυτή τη δύναμη, αυτή την ενέργεια που υπάρχει στο χώρο. Είναι πολύ Όλα έντονο. ενεργειακά τα πάντα, όλη η ζωή μας. Τα πάντα είναι ενέργεια. Φαντάσου τώρα πόσες χιλιάδες χρόνια έχουν περάσει και ακόμα νιώθεις στο έδαφος αυτή τη δόνηση του διαφορετικού από τη σύγχρονη πόλη. Πάμε παιδιά, πάμε να δούμε και να έρθουμε και το βράδυ. Χαμένες φωνές στο χωροχρόνο. Ναι, εγώ αυτό πιστεύω ότι συμβαίνει. Ακριβώς. Ότι στην ουσία είναι σαν να αποτυπώνονται όλα σε μια μαγνητοτενία. Ναι. Εγώ περιμένω πώς και πώς να βραδιάσει. Από εκεί θα πάμε τώρα. Πάμε στο αρχαίο λιμάνι. Μιλάμε για μεγάλη τρύπα. Εδώ. Αν δεν μπορεί να βρήκα. πάρει κάτω, Ναι. Κοίτα πόσο. Είναι 5-6 μέτρα αυτά. Ψάχνω να την εδώ πέρα. Ναι. Την έχουν βρει. Να το. Αυτό πάει. ναι. Ανοίξουν εδώ από κάτω. Εδώ πατάμε είναι. Θα μπουν. Ο βράχος κάνει κοιλότητα. Ναι. Και μπαίνει εδώ. Να το. Εδώ δεν το έχουν βρει μέσα. Πρέπει να είναι παρθένο. Όχι, δεν έχουν μπει μέσα. Φαίνεται, δεν έχουν μπει. Απλώς τα ανοίξανε. Είπα, δίνουν τρύπες να δουν τις ιστούς που ψάχνουν. Ναι. Α, σε πολλά δεν τα έχουν ανοίξει ακόμα. Ναι, ρε, είναι εξαιρετικό. Α, το βλέπεις. Κάνουν τομές για να δουν πού θα μπουν. Νομίζω ποιο δεν ανυπομονεί να έρθει βράδυ. Κοίτα, θα μπούμε σε όλα αυτά μέσα. Να μπουν εδώ γι' αυτό. Ναι. Όλο το βουνό εδώ είναι μετάφραση από κάτω. Ναι, είναι όλο. Είναι ένα ρωμαϊκό νεκροταφείο, μα φαίνεται και από μέσα. Εδώ για να δούμε. Το έχουν ανοίξει αυτό. Το έχω ρίξει, δεν ξέρω αν δεν μπει μέχρι μέσα. Α, και εδώ μπαίνουμε. Μεγάλο άνοιγμα πάντως. Και εδώ μπαίνουμε. Δεν ξέρω αν το έχουν. Όχι, το έχουν ανοίξει αυτό, φαίνεται. Το έχουν ψάξει μέσα, Τώρα αυτό που μπορεί να συμβαίνει στους ρωμαϊκούς τάφους, πιθανόν όλα αυτά που λένε να οφείλεται σε μια κατάσταση χωροχρόνου.
ή σε παράλληλους κόσμους που εμπλέκονται μεταξύ τους. Συνήθως σε τέτοιες περιπτώσεις, όταν υπάρχει βίαιος θάνατος, λέει, αποτυπώνεται ο πόνος στο χώρο και ίσως να ταξιδεύει ανά αιώνες ή να συμπίπτουν κάποια σημεία, χρονοπύλες, κάτι. Σίγουρα η επιλογή του συγκεκριμένου σημείου δεν ήταν τυχαία. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Προφανώς είχαν εντοπίσει κάποιο έντονο ενεργειακό στοιχείο και για τους άφησαν εκεί. Κοίταξε, γενικά στους αρχαίους πολιτισμούς πάντα τα σημεία, είτε που φτιάχνανε τις εκκλησίες τους, τους ναούς, να μην λέω εκκλησίες, είτε τα νεκροταφεία τους, ήταν ενεργειακά σημεία. Βρίσκανε δηλαδή στην πόλη το πιο ενεργειακό σημείο και θάβανε ή φτιάχνανε τους ναούς. Ακόμα και τα σπίτια τους παίζανε πολύ σημαντικό ρόλο βάσει των ενεργειών το που θα τα χτίσουν για να έχουν καλή υγεία και καλή τύχη. Οι αρχαίοι πολιτισμοί γενικά πιστεύανε σε όλα αυτά. Και πιστεύανε και αποδεικνύουν και στη σήμερα εποχή ότι όλα αυτά είχαν βάση, που λέγανε. Δεν είναι απλά μύθοι. Σίγουρα δεν υπάρχει κάτι σε αρχαίους, κυρίως στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό, κάτι στην τύχη. Σίγουρα στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό τίποτα τυχαίο. Τίποτα. Εμείς στη σύγχρονη εποχή αυτά τα έχουμε παραβλέψει με την πίεση, την ένταση που υπάρχει, με τα προβλήματα. Οι ενέργειες υπήρχαν και θα υπάρχουν. Ναι, μα και στη σήμερον ημέρα αυτό που προσπαθούμε και δουλεύουμε πάνω στην καθημερινότητά μας είναι οι ενέργειες και οι συχνότητες που έρχονται, είναι ιστορία από το παρελθόν, δεν τα ανακαλύψαμε τώρα. Να πούμε από Πυθαγόρια μέθοδο, να πούμε από Τέσλα, να πούμε πώς και σύγχρονοι επιστήμονες έχουν ανακαλύψει τελικά ότι οι συχνότητες και οι ενέργειες είναι αυτές που βελτιώνουν την ποιότητα της ζωής μας. Στην αρχαιότητα αυτά τα ξέρανε, γι' αυτό το λόγο κιόλας αφήσανε τέτοιο πολιτισμό πίσω μας να δούμε. Στο συγκεκριμένο νεκροταφείο τώρα που πήγαμε, πιθανόν όλες αυτές οι δραστηριότητες που αναφέρουν να έχει να κάνει με χωροχρόνους ή με πύλες που αποτυπώνουν την κατάσταση που υπήρχε τότε. Σίγουρα κάποια χρονοπύλη ετέμνει με το σήμερα. Ναι, είναι γεγονός. Μα σε τέτοια σημεία υπάρχουν πολλά πάνω στη γη που διασταυρώνονται δύο παράλληλοι κόσμοι. Όπως ξέρουμε, δεν είναι μία διάσταση αυτή που ζούμε, υπάρχουν πολλές διαστάσεις. Προφανώς αυτοί είχαν βρει κάποια διάσταση, είχαν εντοπίσει κάποια ενέργεια με κάποια διάσταση τότε και γι' αυτό τους βάλανε σε αυτό το σημείο όλους. Είναι εκπληκτικό το να μπορέσεις να κατανοήσεις αυτή την κατάσταση που υπάρχει. Γιατί πολλοί ακούνε, σου λέει ακούμε ψιθύρους, ακούμε φωνές, ακούμε μάχες, αλλά δεν έχουν βιώσει και κατανοήσει αυτό που πραγματικά συμβαίνει. Εμείς αυτό κάναμε. Μπήκαμε μέσα στις κατακόμβες, ζήσαμε αυτό το πράγμα, το περιστατικό, καταλάβαμε και αντιληφθήκαμε ότι βρισκόμαστε στην ουσία σε έναν χωροχρόνο, γιατί αυτό συμβαίνει, και νιώσαμε αυτό που πιθανόν να νιώθανε αυτοί που ήταν η τελευταία τους κατοικία σε αυτό το σημείο. Μα είδες εκεί που κάτσαμε ακίνητοι και λίγο αθόρυβοι, το νιώθες μέσα στην ενέργεια, ένιωθες, κάτι διαπερνούσε. Έχετε παρατηρήσει ότι σε αρχαιολογικούς χώρους υπάρχει μια περίεργη δόνηση που τη λαμβάνουμε σαν εφορία, σαν κάτι ζωντανό να υπάρχει. Η συχνότητα ότι είναι τελείως διαφορετική από την πόλη. Σίγουρα, γιατί οι περισσότεροι αρχαιολογικοί χώροι έχουν χτιστεί σε δύο σημεία. Και το σημείο που εκπέμπουνε σαν μαγνήτες. Υπήρχε ναός του Ποσειδώνα. Του Ποσειδώνα. Άρα για να υπάρχει ναός του Ποσειδώνα εδώ, υπήρχε κάποια ενέργεια. Κάτι είχαν δει. Νιώθεις αυτή τη γαλήνη μέσα σου, ρε παιδί μου. Μπαίνεις σε αρχαιολογικό χώρο και αμέσως χρωματίζονται τα πάντα γύρω σου. Μια ηρεμία, μια εφορία, μια... που έχει να κάνει αποτέλεσμα μέσα στην ψυχή σου. Δεν είναι στο σώμα σου ότι νιώθεις μόνο την ενέργεια, γιατί και στο φυσικό σώμα νιώθεις αυτή τη δόνηση. Αλλά η ψυχή σου μέσα είναι σαν να διαπερνάει αυτές οι ενέργειες μέσα στην ψυχή σου. Και νιώθεις γαλήνια, νιώθεις όμορφα. Νιώθεις όμορφα και ξέρεις κάτι άλλο που πιστεύω ότι το μεταφέρεται έτσι. Ότι ουσιαστικά βλέπεις παλιές πέτρες στιβαγμένες και τις θαυμάζεις. Εγώ πιστεύω είναι αποτέλεσμα αυτής της εφορίας αυτό το πράγμα. Μετά βλέπεις κάποια ρήπια και τα θαυμάζεις. Γιατί είναι ενεργειακά αυτά οι σύγχρονα σπίτια, είναι ποινία, είναι πολλά τσιμέντα, πολλά σίδερα, δημιουργούν ένα ποινίο, μια κακή ενέργεια λόγω των ακτινοβολιών της γης, τα γιώνει και τα κάνει ένα κακό ποινίο. Εδώ υπάρχουν φυσικά υλικά, είναι πέτρες, χώμα, αρμονίζεται με τη φύση, γι' αυτό είναι και τόσο ενεργειακά
και νιώθεις τόσο καλά. Εσύ Δήμο, πώς αισθάνεσαι σε αυτό το χώρο? Νομίζω ότι αισθάνεσαι όπως και ο καθένας, μια εφορία. Δηλαδή νομίζω ότι ζεις παράλληλα με τότε. Νομίζω ότι περνάνε δίπλα σου, ξέρω εγώ, εκείνης της εποχής. Νιώθεις μια άβρα, νιώθεις μια δεν ξέρω πώς να το εκφράσω, ας πούμε έτσι. Μια ενέργεια. Τώρα θα σου κάνω μια ερώτηση, επειδή εσύ έκανες τελευταίος ρύθμιση. Οι συχνότητες που ρυθμίζουμε με τις συσκευές του Τέσλα και τις χειροκίνητες που κάνουμε την Πυθαγόρια μέθοδο, πόσο κοντά είναι αυτό που αισθάνεσαι τώρα με εκείνο? Νομίζω ότι είναι το ίδιο πράγμα. Είδες τελικά? Νομίζω ότι νιώθεις το ίδιο πράγμα. Δηλαδή αυτή την εφορία την νιώθεις και όταν είσαι σε ένα τέτοιο χώρο και όταν επεμβαίνεις διαφορετικά. Είδες οι δονήσεις και οι ήχοι που χρησιμοποιούμε την Πυθαγόρια μέθοδο με τους ήχους και τις δονήσεις, ότι έρχεται πολύ κοντά στο συναίσθημα. Όντως. Και στην ενέργεια που νιώθεις τώρα. Ναι. Νομίζω ότι είναι πραγματικό. Εσύ Νίκο, με τη ρύθμιση και με αυτό που ζεις εδώ τώρα, πόσο κοντά είναι? Είναι, πιστεύω, τα ίδια αποτελέσματα. Δηλαδή μετά τη ρύθμιση που κάναμε στο γραφείο, ένιωθα ρε παιδί μου αυτή την ενέργεια, αυτό ότι μέρα με τη μέρα ένιωθα πιο δυνατός, ένιωθα ότι δεν έχω να κάνω πράγματα, πιο ακμαίος, σηκωνόμουν το πρωί και ξέρεις, ένιωθα πολύ ενέργεια, έτσι, δυνατός. Δεν είναι αντίστοιχη ενέργεια με αυτό που νιώθεις τώρα εδώ? Τώρα νιώθω την ίδια, έτσι, εφορία, δηλαδή τώρα καθόμουν και σκεφτόμουν λίγο, μίλαγα στο κινητό πριν λίγο και σκεφτόμουν να κάνω και αυτό, αύριο πρέπει να κάνω και αυτό. Είδες πως αφυπνίζει? Πιστεύω δεν είναι τυχαίο γεγονός. Καθόλου τυχαίο, τίποτα δεν είναι τυχαίο στη ζωή μας. Δηλαδή μου ήρθε τώρα, μίλαγα με ένα συνεργάτη μου και του έλεγα πόσα πράγματα θέλω να κάνουμε αύριο. Είδες διάβγεια που έρχεται κατευθείαν? Είναι αυτή η διάβγεια του χώρου μάλλον. Πάμε. Νίκο, έκανα μπουφανάκι εκεί. Το αμάξι, Κρύο είναι ο Νίκος. Μπορεί να τα πάρει καλή ωραία. Θα βάλω το τσαντάκι μου πίσω, αν το κουβαλάω και... Πιάσε κρύο, Πίσω που θα μένω να είναι ζεστός εκεί κάτω. Τι? Που θα μένει να είναι ζεστή εκεί κάτω, πιστεύω. Ναι. Στον πήρε στο φόντο τα σκυλιά.
Τι μου λες? Νίκο, φέρε το κουτί. Ρίχνει από πάνω φως να βλέπω γιατί δεν βλέπω πατάω εδώ. Φέρε μου το κουτί. Έλα, Δήμο. Τον έχουν ανοίξει. Και πολύ κόμμα κάτω ρε φίλε. Εδώ είναι λοιπόν αυτή η περιβόητη τάφη που αναφέρουν όλοι για αυτά τα περίεργα και ανεξήγητα φαινόμενα. Αυτή είναι η ρωμαϊκή τάφη λοιπόν, να ξέρει ο κόσμος. Δεν έχουν γίνει ανακάλυψη σε όλους, είναι κάποιο μέρος τους έχουν ανακαλύψει. Παραπάνω που είδαμε πολύ κλειστή ακόμα. Ήρθαμε και το πρωί και τους είδαμε, αλλά είναι όντως πολύ περίεργη. Εδώ οι δραστηριότητες ακούγονται, λέει, μέχρι κάτω στην παραλία. Εδώ είναι ξέρεις, πάρα βράχος και βλέπεις είναι πραγματικά έχουν ξεύσει εδώ πέρα και έχουν πει μέσα. Είναι συμπαγής βράχος. Υποτίθεται πρέπει να κατέβουν και άλλο κάτω τώρα. Και ίσως και άλλο κάτω από κάτω. Στο κέντρο, γιατί άμα η προηγούμενη ήταν μόνο στο πλάι. Αυτό έχουν αφήσει, ανοίξαν μόνο τα πλαϊνά και τον έχουν αφήσει εδώ πέρα. Ναι, εντάξει, τώρα αυτό είναι θέμα αρχαιολογίας. Ναι, δεν μας ενδιαφέρει. Δεν μας νοιάζει τώρα το πώς. Άλλος είναι ο σκοπός μας. Αφού κάτσε λίγο Τι σκιά. άνοιγμα εκεί. Σκιά κάτω λίγο σκιά. Ο ήχος, πώς ακούγεται μέσα εδώ. Ηχείο, τελείως. Είδες, εδώ μεταφέρει το ήχος από το χώρο έξω. Πολύ... Πάει μέχρι κάτω, Ναι, ναι. Πάμε να βγαίνουμε σιγά σιγά, πάμε και στα λάθη. Μεγάλο είναι. Έχει πολλούς. Το μεγάλο σύπα. Το έχω κατεβάσει το μονοπάτι κάτω. Εδώ είναι, αν δεν μπορεί να πάω κατέβουμε τώρα. Είμαστε εδώ. Κατεβαίνεις άνετα. Για ρίξε λίγο φως. Μεγάλο. Εδώ πώς θα κατέβουμε. Εδώ πέρα δεν μπορούμε να περάσουμε, είναι πολύ χαμηλό αυτό εδώ. Δεν μπορούμε να περάσουμε.
εδώ είναι. Είναι το πρώτο που κάνετε το πρωί. Ναι. Θα σταμάτησε καθόλου. Πόσα χρόνια θα να το βρούμε, Παίζουν 1800 χρόνια, 1900. Είναι αρχές του 44, 50, 100 μετά Χριστόν. Μέχρι το 1900 είναι 1800-1900 χρόνια για πλάκα. Βάλε και προστινόματα για να μην φύγει. Μας τάψει και εμάς, μας τάψει να μας βρουν μετά από τόσα χρόνια για μας. Άμα γίνει ζημός, θα μέσα μου. Στηρίζουμε τα φωτογραφίες, θα μιλήσει και εδώ πέρα την βάλει. Το θέμα είναι γιατί να δημιουργείται όλο αυτό τώρα εδώ, στο συγκεκριμένο χώρο. Όπως είπαμε το μεσημέρι, το συγκεκριμένο σημείο ταφής δεν είναι τυχαίο. Εντάξει, είδες, είναι και πάνω και σε λόφο. Στο λόφο έχει κάποια ενέργεια. Πάνω σε λόφο, πάνω από την παραλία, πάνω, εντάξει, αμφιθεατρικά τελείως σημείο. Προφανώς υπάρχει Κάποιο λόγο είχαν. κάποια χρονοπύλη τώρα, Αντώνη. Οι Ρωμαίοι αντιγράφανε πολύ τους Έλληνες, οπότε ακολουθούσαν πιστά πράγματα που πίστευαν οι Έλληνες. Πρέπει να έχει κάποια χρονοπύλη η οποία έρχεται στο σημερινό κόσμο. Και όλες αυτές οι Και μαρτυρίες. ξέρεις, αυτό ήταν και η αιτία που ανακαλύψανε τους τάφους πιθανόν με τις μαρτυρίες του ότι ακούγαν όλο αυτό. Πολύ πιθανό. Και παρατηρήσαν ότι υπάρχουν. Εδώ μέρος. Και μόνο που βρίσκεσαι σε μια σπορά με αρχαίους τάφους και μόνο αυτές τις μαρτυρίες, Αυτά τα σημεία σίγουρα είναι σημεία που διασταυρώνονται δύο παράλληλοι κόσμοι. Είναι δεδομένο δηλαδή για να ακούγονται όλες αυτές οι δραστηριότητες. Το θέμα είναι αν κατά την διάρκεια που είμαστε εμείς εδώ θα υπάρχουν δραστηριότητες. μακάρι να είμαστε τυχεροί και να ακούσουμε κάποια δραστηριότητα. Κάτσουμε όσο μπορούμε περισσότερο γιατί ο χώρος. Εντάξει, Αντώνη, η ώρα είναι πάλι 12, μας κυνηγά από το 12 και κάτι. Οπότε πιστεύω έχουμε αρκετή νύχτα μπροστά μας. Εντάξει. Θες πολλές φορές μπορεί να σημείο να παρουσιάζει δραστηριότητες, αλλά δεν μπορεί να ξέρεις πότε ξεκινάνε και πότε τελειώνουν. Μπορεί να έρθει μια φορά και να μην γίνει τίποτα, να έρθει μια άλλη και πάλι να μην γίνει τίποτα. Και κάποια στιγμή να εκδηλώσουν. Σίγουρα εδώ πέρα πρέπει, αν έχουμε τη δυνατότητα, να είμαστε συνέχεια και αν μπορέσουμε και ακούσουμε κάποια δραστηριότητα. Εντάξει, δεν γίνεται σε έρευνες, δεν είναι τόσο εφικτό να άρχισε και να ξανάρχισε. Και ειδικά σε τέτοιους χώρους τώρα που. Καλά, ναι, σίγουρα. Πώς θα γίνει να έρθεις πολλές φορές. Πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα. Θα πηγαίνουμε, ερχόμαστε τώρα μέσα στους τάφους, θα βλέπουμε, θα βγαίνουμε σε άλλους, θα βλέπουμε. Δες πόσο. Έχει πολλούς χώρους ανεξερεύνητους, έτσι. Μα εδώ πέρα είναι.
στο λόφο αυτόν έχουν ανακαλύψει το 10%. Που τι λένε και φαίνεται εδώ, εμφανές με τα μάτια κάποιος που γνωρίζει λίγο. Εμείς και λόγω της ιδιότητάς μας που κάνουμε και έρευνες για πολύτιμα αντικείμενα, καταλαβαίνουμε αμέσως ότι στο λόφο αυτόν υπάρχουν και άλλα. Και όλος ο λόφος. Όλος ο λόφος. Κάποια τα έχουν ανοίξει, κάποια άλλα όχι. Και κάποια θα. Είναι διαδικασία όπως είδαμε μερικά που τα ανοίγουν τώρα. Πάμε παιδί στους υπόλοιπους δόκιμους. Πάμε να μπαίνουμε, όπως είμαστε τυχεροί και συναντήσουμε κάτι το οποίο θα αξίζει το σκοπό της έρευνας. Θα πάω το βοηθήσω κεφαλιέ. Τι ψες. Αυτό δεν ήταν συμπαγές εδώ που θα ανοίξουμε. Ναι. Εντάξει, πάμε. Πάμε στο άλλο. Το προηγούμενο. Ναι. Ναι. Εδώ το έχουμε ανοίξει. Ναι. Κλειστό είναι αυτό. Αυτό είναι και πολύ χαμηλό. Είναι γεμάτο με τέτοιους. Εδώ θα μπούμε σε αυτό, ναι. Γιατί μπαίνει ένας όγκος μπροστά. Δήμο, θες να σου βαστάω για να μπεις και εσύ. Θέλω να σου βαστάω για να μπεις και εσύ. Κοίτα πως απομονώνεται, προηγουμένως στο άλλο έχει ήχος, εδώ δεν έχει ήχος. Ναι, εδώ εσύ είσαι σε ηχομόνωση. Πώς φαίνεται, Δήμο? Πρωτόγνωρη λειτουργία. Ναι. Είναι από τις καλύτερες, από τις πιο ωραίες έρευνες που έχουμε κάνει αυτό πραγματικά. Άξιζε. Ναι. Ενώ που είχε... Εδώ είναι διπλός τάφος, βλέπεις. Πάνω κάτω, πάνω κάτω. Α, γι' αυτό είναι έτσι. Ναι, ή διπλός είναι ή από κάτω ήταν ο νεκρός και από πάνω είχαν κάποια τα πράγματά του, ποιος ξέρει τώρα τι. Δεν είναι σφραγισμένο αυτό. Σφραγισμένο εδώ, ναι. Ήταν σφραγισμένο από εδώ, βλέπεις. Είχαν και μπροστά και
Είδα εδώ κάτι εγκόληθους. Ναι, αυτό βλέπω. Είδα εδώ κάτι Βραχούς. Βράχους. Και μέσα το καπάκι δεν προσχοντρό είναι. Ανά κοίτα πως ήταν σφραγισμένοι, βλέπεις. Νιώθεις την ενέργεια εδώ ρε φίλε με το που είσαι σε αυτούς τους χώρους. Εδώ τώρα αντίθετα με τις συνθήκες που ήμασταν στον αρχαίο ναό, που καθόμασταν το πρωί, όταν είναι ενεργειακός ώρες, εδώ πόσο διαφορετικά και πόσο αρνητική είναι η ενέργεια εδώ μέσα. Αισθάνεσαι δηλαδή αυτή Σε ένα ψυχοπλάκωμα. τη βαριά. Ναι, λίγο βαριά ατμόσφαιρα. Εντάξει, και λογικό κιόλας, γιατί μιλάμε τώρα για τάφους. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω ο καθένας σε τι συνθήκες έχει πεθάνει τώρα. Ήταν τώρα πιθανό να ήταν οικογενειακή τάφη. Γι' αυτό είναι έτσι βουνό, να θάβονται δηλαδή οικογένειες. Η μαζική είναι οικογενειακή, τώρα δεν ξέρω. Τους Αν πάμε στον νόμο της μετασάρκωσης, μπορεί να έχουμε έρθει στους τάφους μας. Για σκέψου το. Δεν υπάρχει πιθανότητα, και όπως λέει η πιθανότητα, το απίθανο είναι πιο πιθανή, να έρχεσαι και να επισκέπτεσαι τον τάφο. Αν υπάρχει, πες που σίγουρα υπάρχει η μετασάρκωση και το πεπρωμένο μας είχε οδηγήσει στους τάφους μας. Δηλαδή εδώ να είναι ο Νικολάκης, εγώ, ο Δήμος από εδώ και πόσοι άλλοι. Παίζει να μας έχει... Το λέω χαριτολογώντας, αλλά μπορεί να είναι και πραγματικότητα αυτή. Ναι, δεν το ξέρουμε αυτό. Ποτέ δεν ξέρεις. Έχει μια βάση μεγάλη. Να μας έχει οδηγήσει το πέρα το πεπρωμένο μας στους τάφους μας. Και εμείς θαυμάζουμε τώρα τους δικούς μας τάφους. Σίγουρα κάποια στιγμή κάποιοι άλλοι θα δουν τους δικούς μας τάφους. Σίγουρα. Έτσι είναι η ύπαρξη της ζωής. Ανακυκλώνονται όλα. Και οι ψυχές και τα πράγματα. Τα πόσο περίπτεκνα τα έχουν φτιάξει εμείς. Ναι, το έχουν το βράχο τώρα, είναι. Εδώ πέρα συμπαγής βράχος βλέπεις. Τώρα τι δεν έχει πάρει πριν να φτιάξει πορτούλες. Μετά δεν ξέρω αυτό το... Τα πλύναμε αυτά. Το πλύνανε, ναι. Και το γεμίσαμε με χώματα, έφυγαν κενό μέσα. Κενό μέσα, ρε. Κενό. Κλείσανε τις εισόδους. Για να μην βεβαιωθούν, να μην τους βρουν άλλοι. Όμως κοίτα εδώ, εδώ πέρα ερχότανε. Δεν το έχουν ανοίξει όλα, ρε. Δεν το έχουν σκάψει. Συμπηλεμένη όλη η σπηλιά. Ναι, σχιζογραφισμένη, δεν υπάρχει πέρα. Φέτος έχουμε φύγει ζωγραφικές τώρα και το... Πριν τις τράβηξα καλύτερα. Εντάξει, έχουν πέσει οι σοβάδες, σίγουρα ήταν περίτεχνο όλο. Και μείνει ο βράχος. Σοβάζ, της εποχής αυτό. Ναι. Σαν πετώ, Ναι, ρε φίλε. Θα το σημερινό πετώ. Θα το σημαίνω το σημερινό. Και θα γίνει και συμπαγής, φίλε. Αλλά εντάξει. Μοναδική εμπειρία το να βρίσκεσαι μέσα σε τέτοιους χώρους. Είναι άγνωστη ιστορία. Γιατί... Τάφος ήταν εδώ, Όχι, Γιάννη, από εκεί. Α, Συνοπρό εδώ. έχει κι άλλο μάλλον. Κοίτα εδώ, είναι τάφος και έχει κι άλλο στο πλάι. Είναι. Υπάρχει κι άλλο μέσα, ρε φίλε. Έχει κι άλλο, για δρόμο. 1,5 μέτρο. Αλλά έχει κι άλλο τάφος εκεί. Πώς τους βάζανε, τους βάζανε... Παίζει στα πλάγια, έχει κι άλλους τάφους δηλαδή. Μα δεν έχει εξερευνηθεί. Δεν έχει εξερευνηθεί μεγάλο μέρος. Και σε άλλους είπα έτσι. Όχι, όπως είναι συμπαγής φαίνεται, δεν έχει κάτι. Θα κάνουμε λίγο ησυχία. Να ακούσουμε λίγο τους ήχους. Έχετε ακούσει για τις εξαφανίσεις ανθρώπων έτσι, που
Είναι μια ομάδα, πάει στο βουνό, 5 φίλων, ξαφνικά να στρίβει τη γωνία, εξαφανίζεται. Οι άλλοι δεν ψάχνουν, δεν βρίσκουν ποτέ. Στην Αμερική έχει πολλά τέτοια περιστατικά, αν διαβάσετε. Άλλος από καφετέρια, να μπαίνει μέσα στην καφετέρια, ξέρω εγώ, να του λέει πάω τόλιδα, δεν ξαναβρίσκει ποτέ κανένας. Αλλά αυτά που με συγκλονίζουν, αυτά που είναι στη φύση έξω, που προχωράνε, ας πούμε, 3 φίλοι, στρίβει ένα στη γωνία, ο πρώτος, με το να φτάσουν οι άλλοι, εξαφανιστεί αυτός. Βρίσκουν τα ρούχα του, ας πούμε, πεταμένα 500 μέτρα μακριά, μετά από λίγο. Και δεν υπάρχει αυτός ποτέ. Προφανώς μπαίνει σε κάποιο. Πύλη. Πιστεύω ότι υπάρχει ή χρονοπύλη ή κάποια πλάσματα που τους βουτάνε. Κάποιες οντότητες που τους βουτάνε. Γιατί ένα τέτοιο περιστατικό ήταν και αυτό με την κάλλη μου που είχα ασχοληθεί τότε εκείνη την εποχή με το παλικάρι. Δηλαδή. Εξαφανίστηκε το παλικάρι, τα ρούχα του βρεθήκαν από την άλλη πλευρά του νησιού. Αυτός βρέθηκε αλλού μετά από μέρες, σε ένα σημείο που είχαν περάσει όλοι οι ομάδες της διάσωσης. Μια πολύ περίεργη ιστορία στην Ελλάδα έχει γίνει. Με το πιτσιρικά αυτόν στην κάλλη μου. Επειδή είχα ασχοληθεί προσωπικά με την υπόθεση και την είχα μελετήσει, ήταν από τις πιο περίεργες που ακούω στην Ελλάδα. Να βρίσκεσαι στη λάθος στιγμή. Λάθος στιγμή, στο λάθος τόπο Και στο λάθος χρόνο. και στο λάθος χρόνο. Και ίσως όλα αυτά που ακούγονται και εδώ να σχετίζονται με αυτό το κομμάτι της. Σίγουρα κάτι δεν πάει καλά εδώ πέρα και σίγουρα υπάρχει κάποια πύλη η οποία ανοίγει και ακούγονται κάποια περιστατικά. Για κάποια αιτία συμβαίνουν όλα αυτά. Και αυτό το σκοπός των ερευνών που κάνουμε εμείς είναι να ανακαλύπτουμε αυτά. Τώρα, αν υπάρχουν με την έννοια φαντάσματα. Και τι φαντάσματα? Είναι μια δραστηριότητα μιας άλλης διάστασης που εμείς στο μυαλό μας τα αποδικοποιούμε σαν κάποιο φάντασμα. Μπορεί να μην είναι στην ουσία έτσι όπως το πιστεύουμε τα πράγματα, να είναι λίγο διαφορετικά. Σίγουρα είναι πολύ γενικό ανεξήγητο το όλο είναι φαντασμό. Και αυτές οι ψυχές που εγκλωβίζονται ανάμεσα σε δύο κόσμους ίσως να δημιουργούν και αυτά τα φαινόμενα, ας πούμε, που βλέπουμε εμείς στο δικό μας κόσμο. Ίσως και σε αυτούς τους κόσμους να φαινόμαστε εμείς σαν παρεμβολή και να μας βλέπουν. Δεν ξέρεις ο κόσμος ο δικός σου πώς είναι. Γιατί εμπλέκονται σε κάποια σημεία. Οπότε οι δραστηριότητες που βλέπουμε εμείς μπορεί να βλέπουν και από την άλλη πλευρά δραστηριότητες και να τις εκφράζουν με έναν δικό τους τρόπο και εκείνοι. Και πώς μας ερμηνεύουν εμάς. Εμείς τους ερμηνεύουμε ως φαντάσματα, βλέπετε. Γι' αυτό λέμε ότι οι έρευνες πρέπει να γίνονται πολύ αντικειμενικά και να προσπαθείς να βρεις την αιτία που συμβαίνουν όλα αυτά. Το να δεις μια δραστηριότητα, οκ, είναι μια δραστηριότητα. Το γιατί όμως συμβαίνει αυτή η δραστηριότητα είναι το μυστικό κλειδί, το να κατανοείς την ύπαρξη των άλλων διαστάσεων ή άλλων κόσμων. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να ερευνήσουμε το γιατί εδώ πέρα. Και να γίνουμε και μάρτυρες αυτών των γεγονότων. Έχουμε γίνει αρκετές φορές, θα γίνουμε και άλλες σίγουρα. Εντάξει, λογικό είναι, δεν είναι που πας να ακούγεται κάτι ή να ακούσει κάτι, να βλέπεις κάτι, είναι πολύ λογικό. Και το βλέπουμε αυτό, είναι πολύ συχνό φαινόμενο στο Ιντερνετ. Όπως υπάρχει η ύλη, υπάρχει και το πνεύμα. Είναι δύο κόσμοι αναμφισβήτητα ότι υπάρχουν και αλληλαπεδρούν μεταξύ τους. Και η ζωή μας η ίδια. Έχουμε υλικά σώματα, αλλά μέσα έχουμε ενέργεια, πνεύμα. Και διατηρείται το σώμα μας και μπορεί και λειτουργεί. Όταν διαχωριστεί το πνεύμα από την ύλη, πεθαίνεις. Τέλος. Περνάς σε έναν άλλο κόσμο. Μια άλλη κατάσταση. Ο διαχωρισμός αυτός είναι ο θάνατος. Ακόμα και στο θάνατο που λέμε ότι κάποιος πέθανε. Στην ουσία είναι μια μετάβαση άλλης κατάστασης ύπαρξης, άλλης ζωής. Δεν είναι θάνατος. Το σώμα πάει αλλού, η ψυχή πάει αλλού. Όταν γεννιέσαι από εδώ που κάπου αλλού πεθαίνεις, να το πούμε. Αλλάζεις κατάσταση ύπαρξης και έρχεσαι εδώ. Είναι ο διαχωρισμός. Το διαχωρισμό αυτό προφανώς το έχουμε ονομάσει θάνατο εδώ πέρα. Είναι και λίγο θέμα αντίληψης θρησκειών και πιστεύω του καθενός, αλλά η ουσία είναι ότι είναι μια αλλαγή κατάσταση ύπαρξης. Έρχεσαι από κάπου, γεννιέσαι σε αυτόν τον κόσμο τον υλικό και ξαναφεύγεις. Γυρνάει το σώμα σου και η ψυχή σου μεταφέρεται αλλού. Ή σε άλλο σώμα ή σε μια άλλη κατάσταση ύπαρξης. Πάμε και στα υπόλοιπα να δούμε. Πάμε. Μας και κεφάλι, Αυτό δεν έχω πάνω στο κεφάλι. Πρόσεχε μην κοπείς.
Ωραίο ήταν. Τέλος πάντων, ήταν στην Πάγες και το σπάσανε οι αρχαιολόγοι. Δεν πήγανε. Το ανοίξαν όλο, έχει πέτρας καλυμμένο. Άμα τα δεις είναι έτσι, δεν φαίνεται τίποτα. Λοιπόν, μπάχαλο, λες και σκάβαμε είμαστε. Ναι, βάστα τα. Σαν αμφιθέατρο που έχει. Ναι, πάμε και εκεί. Εντάξει είμαστε. Εδώ δεν τι έχουν κάνει τέτοιο. Τι. Πρέπει να λίγο κάτω. Παντού ρε είναι, γεμάτο είναι. Δεν έχουν ανοίξει. Κοίταξε εδώ το χώρος δεν έχει εξερευνηθεί όλος και δεν τους έχουν βρει όλους. Βλέπεις εδώ η καθίζηση που είναι στο έδαφος. Αυτό είναι σκαμμένο ή καθίζηση? Καθίζηση είναι αυτό. Ναι. Πιστεύω ότι έχει τις πέτρες. Α, το βλέπεις. Από κάτω... Δεν τα έχουν ανοίξει όλα αυτά. Είναι τώρα θα τα ανοίξουν. Βλέπεις εδώ η καθίζηση που γίνει στο έδαφος. Όπου έχουν λεφτά. Α, τα και εδώ. Α, το και εδώ. Αυτά είναι καθίζηση, δεν το έχουν σκάψει. Α, ναι. Α, εδώ το έχουν ανοίξει. Πάει κάτω. Ναι, α, τώρα τα ανοίγουν αυτό. Κοίτα εδώ στο πλάι. Τώρα ανακαλύπτουν. Εδώ και τα αριστερά, πάει δεξιά και αριστερά. Και από κάτω. Να το φαίνεται εδώ. Αυτά όλα πίσω. Θα τα ανοίξουν όλα αυτά τώρα. Έχουν εντοπίσει τον τάφο εδώ κάτω. Αλλά δεν ξέρω πού να πούνε. Όχι, ρε, να το βρήκανε. Ξέρετε, αυτοί δεν ξέρουν. Να το. Από εδώ, αμάρτησα από εδώ το φαίνεται. Αυτή η τρύπα είναι. Ναι, εδώ η τρύπα. Εδώ θα ανοίξουν τώρα και θα μπουν μέσα. Εδώ κάνουν τομές για να δουν πού είναι το σημείο. Όλα πρέπει να την πέτρα. Εδώ πάλι έχουν ανοίξει, βλέπεις. Ναι. Α, το. Και εδώ έχουν βρει. Απλώς δεν νομίζω να έχουν μπει μέσα το πράγμα. Δεν έχουν μπει σε αυτά σου λέω. Τώρα τα ανοίξουν και τα... Α, το παντού είναι, γεμάτο. Και κάνουν και τομές που θα βρουν την είσοδο, Ναι, βέβαια. Τώρα μετά ξεκινάει άλλη διαδικασία εφόσον τα βρουν. Γι' αυτό υπάρχουν και όλες αυτές οι αναφορές και τα δεκάδες τάφους. Δεκάδες. Εδώ πάλι ψάχνουν να βρουν την είσοδο. Ναι. Α, Εδώ, όλα. Άμα δεις έχει τρύπες μέσα. Βρίσκουν την είσοδο λίγο και μετά μπαίνουν και σκάβουν. Α, το και εδώ βλέπεις πάει κάτω. Πόσο κάτω πάει. Εδώ πάει κάτω. Το έχουν βρει και εδώ. Εδώ μπορούν να κάποιοι μετά με τα σκαλοπάτια. Και πολλά είναι και φανές από το έδαφος. Από τις βροχές και από αυτά έχει κάτι στο έδαφος και τα βρίσκουν. Α, το και εδώ, κοίτα εδώ. Τώρα είναι εδώ ή εδώ. Παντού. Παντού γεμάτο. Α, και εδώ. Ψάχνουν να βρουν τις εισόδους. Εδώ. Εδώ και τα γεμάτο, Ναι. Ολόκληρη πλαγιά. Ολόκληρος ο λόφος είναι γεμάτος και από την άλλη πλευρά του λόφου είναι το ίδιο. Και από την πάνω πλευρά, εδώ πέρα δεν έχει. Και από εδώ γεμάτο είναι. Α, και εδώ, βλέπεις τα μάρμαρα, κοίτα εδώ. Και εδώ άλλος. Α, και εδώ, αυτό δεν έχουν ανοίξει καθόλου. Δεν έχει τάφο από κάτω εδώ. Αφού γίνει καθίζηση, βλέπεις. Ναι, καθίζηση. Ναι. Παντού όλα εδώ που πατάμε από κάτω είναι κούφιο. Εδώ να το σκανάρεις όλο. Α, και εδώ έχει μια εδώ. Α, και εδώ. Όλος ο λόφος είναι σαν πυραμίδα. Όλος ο λόφος. Εδώ όλος ο λόφος, όλο το σημείο το βουνό είναι γεμάτο τάφους. Αυτό είναι ανεξερεύνητο. Γι' αυτό και σου λέω, όλες αυτές οι δραστηριότητες είναι δεκάδες οι τάφοι εδώ πέρα, όπου κάθε βήμα είναι και ένας τάφος. Κοίτα και εδώ. Και εδώ. Παντού. Δεν παίζει εδώ. Γι' αυτό το βράδυ εδώ δεν έρχεται κανένας. Είδες τι λέγανε εδώ πέρα, δεν έρχεται κανένας ούτε για πλάκα.
Ολόκληρο πάρκο και δεν το χρησιμοποιούν ούτε και για τρέξιμο που είδες μου λέγανε ότι πάνε και τρέχουν προς τα κάτω και όχι εδώ πάνω, δεν έρχεται κανένα το βράδυ. Μόνο εμείς παιδιά είμαστε. Με τόσο χαμένους εδώ. Από πού είμαστε, από εδώ πάνω, Εδώ πιες το μονοπάτι. Ναι. Πάμε. Επιστρέφουμε. Ναι. Ήτανε γαμάτα, Ναι, βέβαια. Αντώνη, αν μπορείς να κάνεις...